10 συμβουλές, προϋποθέσεις ή tips, μυστικά όπως θέλετε πείτε το, για πετυχημένα τσουρέκια 100%. Θα τα βρείτε επίσης γραμμένα στην ιστοσελίδα μας σε άρθρο. Το link είναι ακριβώς κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Από την Κουζίνα Τζίας. Το τσουρέκι κατέχει μια ξεχωριστή θέση στην ελληνική κουζίνα και όχι μόνο, και αποτελεί ένα μεγάλο και γλυκό κεφάλαιο. Υπάρχουν όμως κάποιες προϋποθέσεις που πρέπει να τηρούνται αν θέλουμε πετυχημένα, αφράτα και νόστιμα τσουρέκια, οι οποίες είναι πολύ εύκολο να τηρηθούν, είτε είναι πλεξούδες, ατομικά, νηστίσιμα και μη, βασιλόπιτες. Στο τέλος του βίντεο θα δούμε συνταγές για διάφορα τσουρέκια. Πάμε να δούμε. Πρώτον, καταρχάς θέλει θετική διάθεση και ένα ζεστό περιβάλλον, κυριολεκτικά και μεταφορικά. Φτιάξτε έναν καφέ, βάλτε μουσική της αρεσκίας σας και οπλιστείτε με υπομονή. Δεύτερον, όλα τα υλικά να είναι υγρά ή παχύρευστα, όπως γάλα, γιαούρτι, βούτυρο, αυγά, νερό ή χυμός, να είναι ελαφρά ζεστά, όχι καυτά γιατί θα κάψει το μύκητα της μαγιάς. Αλλά και όλα τα σκεύη που θα χρησιμοποιήσουμε, τα θέλουμε και αυτά ζεστά. Μια λύση είναι να τα βάλουμε στο καλοριφέρ επάνω ή κοντά στο τζάκι ή μέσα στο φούρνο στις λάμπες μόνο. Τρίτο, πολύ σπουδαίο ρόλο για το φούσκωμα παίζει η ποιότητα της μαγιάς. Ελέγχουμε πάντα την ημερομηνία λήξης και τον τρόπο που συντηρούνται στο κατάστημα από όπου τα προμηθευόμαστε. Μη φοβάστε να χρησιμοποιήσετε ξηρή μαγιά, αρκεί να είναι καλά συντηρημένη και να μην έχει λήξει. Μένα τουλάχιστον ποτέ δεν με έχει προδώσει. Ένα φακελάκι ξηρής μαγιάς 8 γραμμαρίων αντιστοιχεί σε μισό κιλό αλεύρι 500 γραμμάρια. Αν είναι λίγο παραπάνω δεν πειράζει. Πιάστε τη μαγιά με ζεστό νερό, όχι να καίει, περίπου στους 40 βαθμούς. Κάντε το αλάνθαστο τεστ με το μικρό δαχτυλάκι που είναι το πιο ευαίσθητο. Βυθίστε το μέσα στο υλικό και μετρήστε μέχρι το 10. Αν αντέχει τη θερμοκρασία, σημαίνει ότι είναι κατάλληλη θερμοκρασία, εκτός αν έχετε θερμόμετρο. Να σημειώσουμε επίσης ότι το αλεύρι πρέπει να είναι σκληρό, δηλαδή αυτό που είναι για τσουρέκια γράφει απ' έξω συνήθως, ή για ψωμιά. Μπορείτε ακόμη να το κάνετε και ανάμεικτο με αλεύρι για όλες τις κρίσεις. Γίνεται βέβαια πολύ ωραίο και με προζύμι. Αν βρείτε ή φτιάχνετε μόνοι σας, όπως θα κάνω ένα βίντεο γι' αυτό, είναι ακόμη πιο νόστιμο. Για κάθε 1 κιλό αλεύρι θα χρησιμοποιήσετε 200 γραμμάρια προζύμι. Τέταρτο, ο μύκητας της μαγιάς τρέφεται με οποιαδήποτε γλυκαντική ουσία. Παράδειγμα, ζάχαρη, μέλι, ενώ το αλάτι τη σκοτώνει. Γι' αυτό το αλάτι το βάζουμε στο αλεύρι και στην μαγιά βάζουμε οτιδήποτε γλυκαντική ουσία έχει η συνταγή μας. Μπορεί να είναι ζάχαρη, μέλι ή ακόμη και ζαχαρούχο γάλα, που γίνεται πάρα πολύ ωραία με ζαχαρούχο γάλα ή μαγιά. Πέμπτο, η ζύμη να είναι μαλακή και ελαστική, σαν τσίχλα, παράσφιχτη. Αν δείτε κατά το ζύμωμα ότι καλάει στα χέρια, παρόλο που βάλατε την προτινόμενη δόση του αλευριού της συνταγής, τότε βουτήξτε τα χέρια στο βούτυρο και συνεχίστε. Μη βάζετε άλλο αλεύρι. Καλό είναι να μην βάζετε περισσότερη ζάχαρη από την προτινόμενη, γιατί βαραίνει και δεν φουσκώνει, υγροποιείται και ζητάει και άλλο αλεύρι. Έκτο, αν παρόλα αυτά το τσουρέκι σας το περιμένετε πάνω από 4-5 ώρες και δεν φουσκώνει, ξαναπιάστε την ίδια ποσότητα μαγιάς λαμβάνοντας όλες τις προϋποθέσεις που προαναφέρονται με λίγο ζεστό νερό ή γάλα και ξαναζυμώστε να ομογενοποιηθεί εκ νέου. Δεν πετάμε ποτέ ζυμάρι γιατί μπορεί να σωθεί. Το ζυμάρι είναι έτοιμο να το πλάσουμε σε πλεξούδες όταν έχει διπλασιαστεί, περίπου τριπλασιαστεί σε όγκο. Πατάμε με το δάχτυλο και αφήνει τρύπα. Δεν ξανασηκώνεται να την καλύψει. 7. Αν θέλετε οι πλεξούδες να είναι ομοιόμορφες, τότε καλό είναι να ζυγίζετε τα κορδόνια από 150 έως 230 γραμμάρια, βέβαια ανάλογα με το μέγεθος της πλεξούδας που θέλετε να κάνετε. Τις πλεξούδες τις βάζουμε σε ταψί, τη μία σχετικά κοντά με την άλλη και κοντά στα τυχώματα του ταψιού, ώστε να μην απλώσουν στα πλάγια, αλλά να δώσουν προς τα πάνω, πάντα με αντικολλητικό χαρτί από κάτω. Για να διατηρήσουν την πλέξη τους κατά το ψήσιμο και να μην αλλοιωθεί και να γίνει ένα πράγμα, μπορείτε να πασπαλίσετε τα κορδόνια με αλεύρι και μετά να τα πλέξετε. 8. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το φούρνο για τα φουσκώματα. Μπορείτε να το αφήσετε μόνο τις λάμπες να καίνε, βγάζουν αρκετή θερμοκρασία, ή να ανάψετε για λίγο στους 45 με 50 βαθμούς, κλείνετε μετά, για να είναι ζεστός ο φούρνος και μην ανοιχοκλίνετε το φούρνο. Ξέρω ότι έχετε περιέργεια, φούσκωσε πώς πήγε, αλλά έτσι κρυώνουν τα ζυμάρια γενικά.
Ένατο. Ψήνουμε τα τσουρέκια σε καλά προθερμασμένο φούρνο. Ο χρόνος εξαρτάται βέβαια από το μέγεθος. Δεν ανοικοκλίνουμε το φούρνο παρά μόνο μετά από 30 λεπτά τουλάχιστον ψησίματος. Γιατί θα κάτσει. Αν θέλουμε να κάνουμε έλεγχο για μεγάλα τσουρέκια, θα περιμένουμε τουλάχιστον μισή ώρα. Για να είμαστε σίγουροι ότι ψήθηκαν σωστά, όταν τα βγάλουμε πήγουμε ένα ξυλάκι και αν δεν έχει ζυμάρι επάνω σημαίνει ότι είναι έτοιμο. Αν δούμε ότι πήραν πολύ χρώμα μετά τα 30 λεπτά, βάζουμε από πάνω ένα αντικολλητικό χαρτί ή το βάζουμε από την αρχή. Και τέλος, δέκατο, όταν βγάλουμε το τσουρέκι από το φούρνο, το βάζουμε σε μία σχάρα για να κρυώσει και μετά το κόβουμε, ποτέ όσο είναι πολύ ζεστό. Καλή επιτυχία στα τσουρέκια σας, είμαι στη διάθεσή σας, στείλτε μου μήνυμα και να έχετε ένα ασφαλές και όμορφο Πάσχα μένοντας στο σπίτι. Τα λέμε, περιμένω τα σχόλιά σας. Γεια! Yeah!